Τι περιμένουμε στην αγορά συναθρισμένοι? Είναι οι βάρβαροι να φτάσουν σήμερα? Γιατί μέσα στη Σύγκλιτο μια τέτοια απραξία? Τι κάθονται συγκλητικοί και δεν νομοθετούν? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα? Τι νόμους πια θα κάνουν οι συγκλητικοί? Οι βάρβαροι σαν έλθουν θα νομοθετήσουν. Γιατί ο αυτοκράτορ μας τόσο πρωί σηκώθη και κάθεται στις πόλεως, στην πιο μεγάλη πύλη, στο θρόνο επάνω, επίσημος, φορώντας την κορώνα? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και ο αυτοκράτορ περιμένει να δεχθεί τον αρχηγό τους. Μάλιστα ετοίμασε για να τον δώσει μια περγαμηνή. Εκεί τον έγραψε τίτλους πολλούς και ονόματα. Γιατί οι δυο μας ύπατοι πρέτορες ευγήκαν σήμερα με τες κόκκινες, τες κεντυμένες τόγες? Γιατί βραχιόλια φόρεσαν με τόσους αμεθύστους και δαχτυλίδια με λαμπρά γυαλιστερά σμαράγδια? Γιατί να πιάσουν σήμερα πολύτιμα μπαστούνια, μασίμια και μαλάματα έκτακτα σκαλισμένα? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και τέτοια πράγματα θα μπώνουν τους βαρβάρους. Γιατί οι άξιοι ρήτορες δεν έρχονται σαν πάντα να βγάλουνε τους λόγους τους, να πούνε τα δικά τους? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και αυτοί βαριούνται εφράδιες και δημιγορίες. Γιατί να αρχίσει μόνο μιας αυτή η ανησυχία και η σύγχυση, τα πρόσωπα, τι σοβαρά που έγιναν? Γιατί αδειάζουν γρήγορα οι δρόμοι και οι πλατείες και όλοι γυρνούν στα σπίτια τους πολύ συλλογισμένοι? Γιατί ενύχτωσε και οι βάρβαροι δεν ήλθαν και μερικοί έφτασαν από τα σύνορα και είπανε πως βάρβαροι πια δεν υπάρχουν? Και τώρα τι θα γίνουμε χωρίς βαρβάρους? Οι άνθρωποι αυτοί ήσαν μια κάποια λύσης.